Και εδώ θα ζωγραφίσω λίγο. Τι ζωγραφίζουν! Πω, τι όμορφο που βγαίνει! Μπορώ να δοκιμάσω να ζωγραφίσω με το σπρέι! Κορίτσια, να το δώσουμε! Ορίστε, δοκίμασέ το! Ενδιαφέρον! Λοιπόν, θα το στρίψω, θα το κουνήσω, θα ξεκινήσω! Τι συνέβη γιατί στο πρόσωπο! Έπρεπε απ' την άλλη πλευρά! Γελάνε! Θα σας στείλω στο challenge! Γελάστε εκεί! Τι ωραία που είναι εδώ! Τι όμορφα κολλισμένα μολύβια! Λοιπόν, κορίτσια, προσέξτε! Σήμερα πρέπει να σχεδιάσετε ένα γατάκι! Τι ωραίο! Ο χρόνος ξεκίνησε! Αυτό το κομμάτι χαρτί δεν μου κάνει! Αλλά ο καμβάς είναι ένα άλλο πράγμα! Ταινία κυρομπογιές! Απλώνω όλες τις κυρομπογιές στο καμβά από πάνω και αρχίζω να τα ζεσταίνω. Λιώνουν και απλώνονται, δημιουργώντας ένα όμορφο χρωματιστό φόντο. Φοβερή ιδέα! Wow! Βγήκε υπέροχα! Ιδέα! Θα πάρω ένα βιβλίο ζωγραφικής με ένα γατάκι. Θα το κόψω προσεκτικά. Να το γατάκι! Ομορφούλη μου! Μάιλι, τι κάνεις? Εγώ σχεδιάζω ένα πρόσωπο, μουστάκια. Αλλά έτσι και έτσι, ναι. Θα προσπαθήσω ξανά. Ω, ψαλίδι! Ξέρω ένα ωραίο life hack. Κοιτάξτε, με ένα ψαλίδι και ένα μολύβι μπορώ να σχεδιάσω το πρόσωπο μιας γάτας. Τώρα το μικρότερο ψολίδι για τα μάτια. Μύτη, στόμα. Έγινε ομαλό και όμορφο. Ναι, είναι ένα θαύμα. Τώρα μπορώ να το διακοσμήσω. Παίρνω μαρκαδόρους και κάνω τα χρώματα πιο φωτεινά. Μου αρέσει. Είμαι ευχαριστημένη. Wow! Πρωτότυπο! Και εγώ θα πάρω νερό και πάνω θα ψεκάσω τα σπρέι. Έτσι! Και τώρα θα πάρω το γατάκι μου και θα το βάλω μέσα. Κοιτάξτε, υπέροχο! Ναι, κορίτσια, δεν είστε ανταγωνιστές για μένα. Το φόντο είναι έτοιμο. Ζωγραφίζω το γατάκι. Το κάνω καλύτερα από οποιονδήποτε άλλον. Κοιτάξτε πόσο γλυκούλη είναι. Τα φρύδια και τέλος. Ο χρόνος τελείωσε, κορίτσια, δείξτε μου! Ορίστε το μορφούλι μου. Είναι μουσκεμένο και σκισμένο, τι καταστροφή. Η έγχρωμη γάτα μου. Ορίστε το αριστούργημά μου. Η Μόλι σίγουρα κερδίζει, συγχαρητήρια! Τι υπέροχο! Χαίρομαι πολύ που θα σε έχω φίλη. Τι χαριτωμένη. Λοιπόν, προσοχή, κορίτσια! Αυτό πρέπει να ζωγραφίσετε! Τι ακριβώς? Κοιτάξτε ψηλά! Wow, χαρτοετός! Πω, τι ομορφιά! Λοιπόν, το καταλάβατε! Ο χρόνος ξεκίνησε! Λοιπόν, χρειάζομαι ένα κόκκινο μολύβι και ένα τηλέφωνο. Το
αποτέλεσμα είναι ένα τρίγωνο. Τώρα ταινία και μπογιές. Κολλάω γύρω από το τρίγωνο για να είναι ομοιόμορφο. Στάζω διάφορα χρώματα. Και παίρνω ένα πινέλο για να σχεδιάσω προσεκτικά τις ρίγες. Τώρα πρέπει να βγάλω την ταινία. Διπλώνω το χαρτί στη μέση και παίρνω ένα μεγάλο πολύχρωμο τρίγωνο. Έτσι. Παραλίγο να ξεχάσω. Πρέπει να σχεδιάσω μια ουρά. Έτσι ακριβώς. Τι όμορφος χαρταετός! Κοιτάζω αυτή την ομορφιά και πετάω μακριά μαζί του. Γιατί κάθεσαι, έλα ζωγράφισε. Βέβαια, το ξέρω. Παίρνω το χαρτί, το διπλώνω στη γωνία, κόβω την περίσσια. Σχεδιάζω γραμμές με μολύβια. Πήρα ένα τετράγωνο. Αλλά δεν είναι το τέλος. Θα συνδέσω μια ουρά με φιόγκους. Θα ζωγραφίσω τα μάτια και το στόμα. Τι αστείο χαρταετό έφτιαξα. Τι κάνει η Μόλι? Εγώ έχω ένα άλλο αριστούργημα σχεδόν έτοιμο. Όχι! Γιατί? Η ζωγραφιά μου είχε καταστραφεί. Αλλά δεν σκοπεύω να τα παρατήσω. Τι να κάνω? Βέβαια! Χρωματιστά ζελεδάκια. Τα έκοψα σε κομμάτια και τώρα θα τα συνδέσω. Εδώ! Ένας γλυκός χαρταετός με ουρά. Έχει μια πολύ μακριά ουρά. Ο χρόνος τελειώνει, κορίτσια, δείξτε μου. Ορίστε οι χειροτεχνίες μας. Όμορφο, μπράβο σου, Μάιλι. Εγώ έχω ένα υπέροχο χαρταετό. Τον τρώνε ήδη. Αυτό είναι χειροτεχνία μου. Εντάξει. Πώς σου φαίνεται ο χαρταετός μου, δάσκαλε? Πολύ όμορφο. Σίγουρα κέρδισες. Κέρδισα. Τίνα, έλα εδώ. Ορίστε ο χαρταετός σου. Κράτα τον. Πήγαινε να παίξεις. Πετάει, τι ομορφιά. Ουπα. Πέτα, ξυπνούλα. Βοήθεια, κατεβάστε με στο έδαφος. Συμβαίνει και αυτό που και που. Τι θα συμβεί αυτή τη φορά? Κορίτσια, έχω ένα τεράστιο ντόνατ. Θα βάλω γλάσο από πάνω και θα το πασπαλίσω με πολύχρωμη τρούφα. Για περισσότερη γεύση θα βάλω μαρσμέλο από πάνω. Ξέρετε τι να κάνετε, εμπρός! Ο χρόνος ξεκίνησε! Wow, πρέπει να κερδίσω αυτό το υπέροχο ντόνατ. Αλλά ο κύκλος μου είναι χάλια. Ιδέα! Σίδερο όχι. Κύβος του Ρούμπικ όχι. Φρίσμπι! Ακριβώς αυτό που θέλω. Γύρω-γύρω προσεκτικά και έχω έναν ιδανικό κύκλο. Νόστιμη τσίχλα. Θα με βοηθήσει να κάνω μια μικρή τρύπα στο ντόνατ. Ωραία, τώρα θα το διακοσμήσω. Τι όμορφο ντόνατ. Τώρα θα κάνω μια φούσκα. Να, μου έσκασε, αλλά μου κάνει αυτό. Η τσίχλα θα είναι το γλάσο. Μοιάζει πάρα πολύ. Τα μολύβια θα γίνουν τρούφα. Είμαι ιδιοφυΐα. Μένει να προσθέσω μαρσμέλο και θα είναι γόμες. Το ντόνατ μου είναι έτοιμο. Τι ομορφιά! Και εγώ ζωγράφισα το ντόνατ μου και το διακόσμησα. Wow, η Μάιλι όντως έχει ένα αριστούργημα. Κλείσε το στόμα
στόμα σου και μην λυρώσεις το σχέδιο μου με σάλιο. Κανένα πρόβλημα, η ταινία βοηθάει. Τι έκανες? Λοιπόν, θα κάνω το περίγραμμα του ντόνατ μου πιο φωτεινό και πιο εκφραστικό. Οι λεπτομέρειες επίσης. Και θα βάλω τους φιόγκους. Μάτια και στόμα, πόδια, χέρια. Τι χαρούμενο ντόνατ. Έχει ακόμη και ένα μπαλόνι, θαύμα. Λοιπόν, παίρνω μπογιά και γκλίτερ και το ανακατεύω. Τι ομορφιά! Το ρίχνω στο ντόνατ και σκορπίζω τις χάντρες. Τώρα παντού. Γιατί με κοιτάτε έτσι? Όλα είναι καλά μαζί μου. Ο χρόνος τελειώνει, κορίτσια, δείχνουμε. Ορίστε. Μάιλι, πολύ αξιόλογη δουλειά. Τι ατομική προσέγγιση, τι χαριτωμένο ντόνατ. Μόλι η δουλειά σου είναι επίσης πέρα από έπαινο. Έχω ένα τρισδιάστατο ντόνατ. Cool! Πραγματικά υπέροχο, μπράβο σε όλες, κορίτσια. Σε ποια να δώσω το βραβείο, έχω μπερδευτεί. Βέβαια, κορίτσια, είναι για εσάς. Η Φιλία κέρδισε. Ωραία, είμαστε όλες νικήτριες. Καλή όρεξη, κορίτσια. Ευχαριστώ και σε σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι μας, κάνε like και γράψε σχόλια. Πολλά ενδιαφέροντα πράγματα σε περιμένουν. Τα λέμε!